Αγορά αξιών με τον Νίκο Καρούτζο. Πάλι μαζί εκπομπή Αγορά Αξιών, στο μικρόφωνο Νίκος Καρούτζος και καλεσμένο σήμερα στο στούντιο του Αθήνα 984 ο κύριος Ανδρέας Κούτρας, διευθυντής της InTouch Capital Market. Κύριε Κούτρα, λέγαμε για τον κύριο Άσμουνσεν και για τον κύριο Σόιμπλε. Δεν ξέρω εσείς τι εικόνα έχετε και τι λένε οι πληροφορίες οι δικές σας, αν ο κύριος Άσμουνσεν όντως προαλήφεται για το Γερμανικό Υπουργείο Οικονομικών. Όλα αυτά είναι μια συνάρτηση του αποτελέσματος των εκλογών. Αν δηλαδή εφόσον η κυρία Μέρκελ διατηρήσει τον έλεγχο. Η κυρία Μέρκελ σίγουρα θα έχει τον έλεγχο. Το ζήτημα είναι με ποιον θα κάνει τη συμμαχία. Με ποιον θα κάνει κυβέρνηση. Πάντως, συγγνώμη που σας διακόπτω, να πω ότι υπάρχει μια τελευταία. Οι Γερμανοί έσπασαν την παράδοση ότι δεν δημοσιοποιούν δημοσκοπήσεις τελευταία 10 μέρες. Το βλέπουμε και εμείς εδώ στην Ελλάδα. Χτες η δημόσια τηλεόραση, η ZDF, μετέδωσε δημοσκόπηση σύμφωνα με την οποία η Μέρκελ με οριακή πλειοψηφία σχηματίζει κυβέρνηση. Δίνει 45,5% στο συνασπισμό της Μέρκελ. Οι φιλελεύθεροι σε βάση της ZDF μπαίνουν στη Βουλή οριακά βέβαια με το 5,5% και μένουν εκτός από ό,τι φαίνεται η εναλλακτική για τη Γερμανία, ακριβώς, οι οποίοι μιλάνε για έξοδο από το ευρώ και όλα αυτά που θα δημιουργήσουν, εάν μπουν αυτοί μες στη Βουλή και μείνουν εκτός φιλελεύθεροι, σίγουρα η κυρία Μέρκελ θα περάσει δύσκολες ώρες και θα αναγκαστεί να πάει στο μεγάλο συνασπισμό. Ακριβώς. Αυτός είναι ο μεγάλος άγνωστος για τη Μέρκελ, διότι θα κόψει ψήφους και έδρες από το κόμμα της και σε αυτή την περίπτωση, εάν αυτό γίνει, τότε θα αναγκαστεί ίσως να κάνει με τους σοσιαλδημοκράτες μια κυβέρνηση συνεργασίας. Σε αυτή και πάλι την περίπτωση, τότε, όπως είπατε και προηγουμένως, κύριε Καρούτζο, ο Άσμουνσεν βλέπει με πολύ γλυκό μάτι το Υπουργείο Οικονομικών να φύγει από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για να πάει στο Υπουργείο Οικονομικών. Αλλά προτού κάποιοι χαρούνε και που είναι απεταξάμι να πεμούν το Σόιμπλε, να πούμε ότι τον Οκτώβριο του 2014 αλλάζει όλη η Κομισιόν και από ό,τι ξέρουμε ο Σόιμπλε έχει ήδη εκφράσει την επιθυμία του να γίνει ηγέτης της Ευρώπης. Άρα μπορεί να χάσουμε τον κύριο Σόιμπλε από το Υπουργείο Οικονομικών, αλλά μπορούμε να τον βρούμε ξανά σε ακόμα υψηλότερη θέση στην Ευρωπαϊκή. Θα είναι πολλαπλή η γερμανική πότα στην Ευρώπη. Ακριβώς. Δηλαδή. Και να μην ξεχνάμε και ότι ο κύριος Άσμουνσεν δεν είναι και κανένας μεγαλοφυής οικονομολόγος. Είναι ο ανεκδιήγητος, ο οποίος συνένεσε στο κούρεμα των καταθέσεων, των εγγυημένων καταθέσεων της Τραπέζης Κύπρου, ενώ ήταν ο ίδιος εκπρόσωπος της Τραπέζης της Ευρώπης. Δηλαδή συνένεσε στο να κόψουν τις καταθέσεις που ο ίδιος έχει εγγυηθεί. Ναι, αυτό είναι ένα θέμα και σε ό,τι αφορά στην Κύπρο, αλλά έχω την εντύπωση βέβαια ότι δεν είναι, ήταν πολιτικό το ζήτημα, που πάντως για την Κύπρο παρεπιπτόντως να πούμε ότι το αποτέλεσμα είναι να ελέγχουν οι Ρώσοι την τράπεζα Κύπρου. Ναι, τώρα με την μετατροπή υπάρχουν, μου φαίνεται, 60% του κεφαλαίου το ελέγχουν Ρώσοι μέτοχοι. Δηλαδή έχει αλλάξει τελείως, ίσως αυτό δεν το έχει υπολογίσει η Γερμανία, εκτός και το ήθελαν, δεν γνωρίζουμε. Τέλος πάντων. Να επανέλθουμε λοιπόν στο θέμα των γερμανικών εκλογών. Εσείς πιστεύετε ότι είτε με τον ένα είτε με τον άλλο τρόπο θα αλλάξει η πολιτική της Γερμανίας σε ό,τι αφορά στην Ευρώπη και σε ό,τι αφορά στην Ελλάδα? Γιατί από ό,τι φαίνεται στη Γερμανία η Ελλάδα είναι πρώτο θέμα συζήτησης στις εκλογές αυτή τη στιγμή. Ναι, ήταν πρώτο θέμα συζήτησης, όπως είναι και όλο το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Να μην ξεχνάμε ότι η Μέρκελ ως καγκελάριος βαλόταν και από τα δεξιά και από τα αριστερά. Και είναι πραγματικά πολιτικός άθλος πώς κατόρθωσε να τα ισορροπήσει. Δηλαδή βαλόταν από τα δεξιά λέγοντας διώξτε την Ελλάδα και μην δώσετε κανένα άλλο ευρώ στους Έλληνες και στις άλλες περιφερειακές χώρες, και από την άλλη βαλόταν στην αρχή από τους σοσιαλδημοκράτες ότι δεν έκανε αρκετά. Το λένε ακόμα και σήμερα. Το λένε ακόμα και σήμερα, όμως η αλήθεια είναι, γιατί πολιτική είναι και ό,τι θέλουν λένε σε ένα σημείο, ότι ο αρχηγός των σοσιαλδημοκρατών, ο Στάινμπρουκ, δεν ήθελε στην αρχή να γίνει το πρώτο πακέτο που πήραμε εμείς τα χρήματα, το πρώτο μνημόνιο, δηλαδή τα πρώτα 120 δισεκατομμύρια που είχαν συμφωνηθεί, και συνένεσε με τη Μέρκελ μόνο όταν του υποσχέθηκε ότι θα γίνει κούρεμα του ελληνικού χρέους, το περίφημο PSI. Μόνο μετά από αυτή τη συμφωνία είπε να δώσουμε λεφτά και εμείς στις χώρες του Νότου. Άρα δεν είναι ακριβώς αυτά ότι θα αλλάξει άρδινη πολιτική εάν κάνει μια μεγάλη συμμαχία η Μέρκελ με το Στάινμπρουκ ή όχι. Σίγουρα θα είναι ίσως κάτι πιο ήπιο.
αλλά δεν πιστεύω ότι θα αλλάξει και πάρα πολύ. Ναι, βλέπουμε όμως την πολιτική της Τρόικας του τελευταίο καιρό έναντι της Ελλάδας να έχει αλλάξει. Δηλαδή η πολύ σκληρή γραμμή δεν τη βλέπουμε πλέον το τελευταίο διάστημα. Πιστεύετε ότι αυτό οφείλεται και στην πρόθεση της Γερμανίας να δείξει ότι το ελληνικό πρόγραμμα πέτυχε? Βέβαια. Και αυτό πιστεύετε ότι θα έχει συνέχεια μετά τις εκλογές, ή θα πήραμε τις εκλογές και θα αλλάξει το τροπάριο την επόμενη μέρα? Βέβαια. Αυτή ήταν η πάγια στρατηγική εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Είχε αρχίσει από την Ιρλανδία και λέγανε κιόλας ότι κάπως πετυχαίνει και στην Πορτογαλία και θέλανε σίγουρα να πούνε κάποιο καλό νέο για την Ελλάδα. Γι' αυτό και πήγανε και είπανε για το πρωτογενές πλεόνασμα, που ακριβώς δεν είναι πρωτογενές πλεόνασμα, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Προσπαθήσαν δηλαδή να οροποιήσουν την κατάσταση για να πούνε και στους πιο σκληρούς ψηφοφόρους της Μέρκελ ότι ξέρετε, αυτή τη στιγμή αυτό που κάναμε, η πολιτική που εφαρμόσαμε πέτυχε και πετυχαίνει και αποδίδει καρπούς. Εσείς πιστεύετε ότι πετυχαίνει αυτή η πολιτική στην Ευρώπη? Είναι μια συνολικά. Είναι μια μεγάλη... Ας πούμε, είδαμε την Πορτογαλία ότι σε αντίθεση με την Ελλάδα κινήθηκε πιο καλά και είχε ανάπτυξη το προηγούμενο τρίμηνο, παρά το γεγονός ότι η ίδια η Τρόικα προέβλεπε ότι θα έχει ύφεση. Ακριβώς. Είναι διαφορετικά τα προβλήματα της κάθε χώρας. Και βέβαια σίγουρα... να πούμε ότι έχει διπλάσιες εξαγωγές από την Ελλάδα σε αξία, παρότι είναι περίπου ίσως και λίγο μικρότερη χώρα. Η Ελλάδα χρειάζεται μια ριζική αλλαγή οικονομικής πολιτικής, δηλαδή της δομής της ελληνικής οικονομίας, πώς δουλεύει. Και αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα και μια μεγάλη συζήτηση που δεν θέλω να την ανοίξω τώρα. Αλλά η πολιτική λιτότητος, και θέλω να επισημάνω κάτι, όταν λέμε λιτότητα συνήθως σημαίνει ότι ξοδεύω λιγότερα από όσα παίρνω. Στην Ελλάδα ακόμα και τώρα ξοδεύουμε περισσότερα από όσα το κράτος εισπράττει. Άρα, ναι μεν τη λέμε εμείς πολιτική λιτότητος, αλλά εκ των πραγμάτων ακόμα ξοδεύουμε περισσότερα από όσα το κράτος εισπράττει. Λοιπόν, είναι... Ξοδεύουμε γιατί έχουμε να πληρώνουμε τόκους πάρα πολλούς. Όχι, πρωτογενώς. Εντάξει, θεωρητικά μπορεί να μην είναι τόσο μεγάλο το πλεόνασμα όσο φαίνεται, αλλά φαίνεται άμα βγάλουμε και τους τόκους που πήραμε από την υπεραξία που πήραμε από τις γερμανικές, από τις ευρωπαϊκές κεντρικές τράπεζες, τότε ξαναπηγαίνουμε πάλι στο 0. Αλλά παρόλα αυτά χρειάστηκαν 3 χρόνια σκληρής προσαρμογής για να μπορέσει το κράτος να πει ότι αυτή τη στιγμή μπορώ να εξυπηρετήσω τις υποχρεώσεις μου χωρίς κανένα ταβατζιλίκι. Ναι. Αυτή τη στιγμή θεωρείτε ότι το χρέος μπορεί να γίνει βιώσιμο, ή οι Ευρωπαίοι θα αναγκαστούν εκ των πραγμάτων να κάνουν και άλλες παραχωρήσεις στην Ελλάδα και να υπογράψουμε ένα καινούριο μνημόνιο? Λοιπόν, αυτό είναι... Ή αν δεν υπογράψουμε κάποιο μνημόνιο, να αναγκαστούμε τέλος πάντων να αναγκαστούν να μειώσουν με κάποιο τρόπο το χρέος. Κούρεμα λένε όχι, αλλά όπως γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα, δεν χρειάζεται να πεις ότι έχω 10 οφειλή και σκόβω τα 5. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να περιορίσεις την οφειλή. Λοιπόν, εδώ πέσατε ακριβώς πάνω στο θέμα μου. Λένε για βιωσιμότητα του χρέους πάρα πολύ και μιλάνε περισσότερο για το 170% που αυτή τη στιγμή αντιπροσωπεύει του ΑΕΠ το χρέος. Όμως θα πρέπει να ξέρουμε όλοι μας ότι δεν παίζει ρόλο το πόσο είναι το μεγάλο το ποσό, δηλαδή 170% το ποσοστό επί του ΑΕΠ, αλλά οι χρηματορροές, δηλαδή πόσα αναγκάζεται αυτή τη στιγμή το ελληνικό κράτος να πάρει για να εξυπηρετήσει αυτό το χρέος. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, έστω και αν είναι 170%, μία μικρή διευκόλυνση ως προς το επιτόκιο που μπορεί να το ρίξουν οι Γερμανοί και ίσως και κάτω από το 1%. Και επίσης μία περίοδος χάριτος στα τοκοχρεωλήσια της τάξης των 3-4 ετών θα δώσει τεράστιες αναπνοές στην ελληνική οικονομία. Όμως όσον αφορά το μνημόνιο υπάρχουν 2 παραμέτροι, τις οποίες εδώ πέρα αρχίζει και παίζεται το πολιτικό παιχνίδι. Από το 2013, δηλαδή από τώρα μέχρι το 2015, πρέπει να αποπληρώσουμε, όπως ήταν η συμφωνία, τα δάνεια του IMF, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Αυτά είναι γύρω στα 20 δισεκατομμύρια. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν μπορεί να μετακυλήσει αυτά τα δάνεια. Δεν είναι από το καταστατικό του. Δεν μπορεί. Άρα θα πρέπει εκείνη τη στιγμή, εφόσον εμείς δεν μπορούμε να βρούμε αυτά τα 20 δισεκατομμύρια, ενδεχομένως να τα αγοράσει, και εδώ μιλάνε για τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Διάσωσης, το ESM, που μπορεί να πάρει αυτά τα 20 δις. Για να τα πάρει όμως αυτά τα 20 δις, θα απαιτήσουν κάποιο μνημόνιο. Επίσης, όταν τα πήραμε από το Δουνουτού δεν το φάγαμε το μνημόνιο, δεν θα ξανά μνημόνιο? Ναι, γιατί τώρα πάμε Αυτό είναι πρόβλημα του Δουνουτού στην ουσία, δεν είναι πρόβλημα της Ελλάδας.
Όχι, το Δούνου θα απαιτήσει τα χρήματά του, θα απαιτήσει τα χρήματά του και από τη στιγμή που δεν τα έχει η Ελλάδα, κάποιος να τα πληρώσει. Άμα λοιπόν πάμε και πούμε ότι θα πρέπει να τα πληρώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι σχεδόν εξυπακούεται ότι θα μας βάλουν άλλο ένα μνημόνιο. Εκτός αυτών όμως υπάρχουν άλλα 20 με 25 δισεκατομμύρια. Θα μου πείτε μετά το σύντομο δελτίο ειδήσεων που θα έχουμε τώρα με τη Στέλλα Παπαμιχαήλ, ποια είναι τα άλλα 20 δις και τι μπορεί να γίνει για αυτά τα 20 δις ευθύς αμέσως μετά το δελτίο ειδήσεων. Δισεκατομμύρια ευρώ πρέπει να αποπληρώσουμε στο Δούνου του βάσει Ταινιακή Σύμβαση. Υπάρχουν όμως και άλλα 20. Υπάρχουν και άλλα. Είναι οι λήξεις των ομολόγων, οι οποίες σχεδόν παρανόμως, κατά τη δικιά μου άποψη, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν μπήκε στο PSI και ήταν συνολικά 54 δις αυτά τα οποία εξαιρεθήκαν. Θεωρείτε ότι έπρεπε να μπουν και τα. Σαφέστατα έπρεπε να μπουν και αυτά. Ο τρόπος με τον οποίο έγινε είναι το λιγότερο απαράδεκτος. Αλλά τέλος πάντων υπάρχουν αυτή τη στιγμή μέσα στα επόμενα 2-3 χρόνια. Αυτά τα 20 δις όμως θα μπορούσαν να εκδοθούν καινούργια ομόλογα. Εδώ λοιπόν τίθονται 2-3 βασικά ερωτήματα. Το πρώτο είναι αν θα επιτρέψει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να γίνει η μετακύληση και να μην θεωρηθεί αυτό ότι είναι πώς το λένε, βλαπτικό για την τράπεζα. Όχι βλαπτικό για την τράπεζα, ότι είναι εκτός συνθήκης του Μάστριχτ για την χρηματοδότηση. Έμεση χρηματοδότηση κρατών. Έμεση χρηματοδότηση των κρατών. Καλά, το έχουν κάνει με κάποιο τρόπο. Ναι, το έχουν κάνει παρανόμως και πάλι με κάποιο τρόπο. Θα μπορούσαν και πάλι αυτά να μεταφερθούν στο ESM, δηλαδή να αγοράσει αυτά τα ομόλογα. Και να εκδώσει καινούργια ομόλογα το ESM. Ακριβώς. Ναι, υπάρχει τρόπος. Λοιπόν, υπάρχει τρόπος όλα αυτά. Το τελευταίο πράγμα όμως που δεν υπάρχει, και αυτό επειδή το αναφέρουν πάρα πολύ στην Ελλάδα, είναι το περίφημο κούρεμα στο κύριο ποσό. Και ο λόγος είναι πολύ απλός, ότι είναι κατάφορη παραβίαση των συνθηκών του Μάστριχτ, γιατί θα πούνε ότι χαρίζεις λεφτά στην Ελλάδα, δηλαδή τους δίνεις λεφτά το οποίο απαγορεύεται. Άρα ο μοναδικός τρόπος για να μπορέσει να μειωθεί το ελληνικό χρέος είναι ή να μας δώσουν μια περίοδο χάριτος ή να μας μειώσουν το επιτόκιο, ή το κυριότερο να μετακυλήσουν όλες αυτές τις λήξεις των ομολόγων σε 30, 40, 50 χρόνια, δηλαδή να τα πληρώσουν τα εγγόνια σας, κύριε Καρούτζο. Λοιπόν, αυτό μπορεί να γίνει. Εντάξει, θα τα πληρώσουν τα εγγόνια μου, αλλά το θέμα είναι με τι όρους θα τα πληρώσουν και αν υπάρχει ανάπτυξη η οποία θα μπορέσει να οδηγήσει την Ελλάδα. Μέχρι τότε θα τα έχει φάει ο πληθωρισμός. Εντάξει, είναι συμφέρον προς την Ελλάδα. Είναι συμφέρον με τις. Τώρα, αυτό που πρέπει να γίνει λοιπόν, υπάρχουν άλλες 2-3 άγνωστοι εδώ πέρα. Η Ελλάδα θα πάρει την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την 1η Πρώτου του 2014. Και όπως είναι σχεδόν απαράβατος κανόνας, δεν θα μπορεί να διαπραγματευτεί κάποιο καινούριο μνημόνιο ή κάποια καινούρια βοήθεια, ενώ αυτή βρίσκεται στην Προεδρία. Άρα εδώ έχουμε δύο ζητήματα. Θα γίνει αυτό πριν την Προεδρία, δηλαδή μέχρι το Δεκέμβριο, ή μετά? Από ό,τι φαίνεται πριν. Και ενδεχομένως να γίνει πριν. Εδώ λοιπόν έχουμε και δεύτερο άγνωστο χ και λέμε, άμα γίνει πριν, τότε τι σημαίνει αυτό για τις εκλογές στην Ελλάδα που θα γίνουν το 2014? Εξαρτάται με τι όρους θα γίνει. Αν γίνει με καλούς όρους για την Ελλάδα, είναι προφανές ότι είναι ευνοϊκό το κλίμα να κάνεις και εκλογές. Σίγουρα. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις εκλογές όσο διαρκεί η Ευρωπαϊκή Προεδρία, είναι ξεκάθαρο. Σίγουρα θα υπάρχει ελάφρυνση στους όρους του δανείου, αλλά στον αντίποδα της ελαφρύνσεως αυτής θα υπάρχει και ένα μνημόνιο που θα πρέπει να τηρηθεί. Και εδώ μιλάμε. Θα υπάρχει τέτοιο είδους μνημόνιο? Θα υπάρχει σίγουρα. Τέλος πάντων, αν υπάρχει, μήπως περιορίζεται σε τεχνικού χαρακτήρα αλλαγές, τις οποίες δεν έχουμε κάνει ως Ελλάδα και οι οποίες δεν είναι και τόσο επώδυνες σε κοινωνικό επίπεδο. Δεν το γνωρίζουν. Τα πολύ επώδυνα μέτρα πρέπει να. Τα έχουν πάρει. Τα έχουμε πάρει τα πολύ επώδυνα μέτρα, και επίσης όταν παίρναμε τα πολύ επώδυνα μέτρα, ειδικά στο σκέλος των μειώσεων και της αύξησης των φόρων, την ίδια στιγμή δεν έγιναν οι διαρθρωτικές αλλαγές οι οποίες έπρεπε να γίνουν. Δηλαδή δεν έγιναν ιδιωτικοποίησεις. Θυμάμαι την πρώτη χρονιά όταν η κυβέρνηση Παπανδρέου υπέγραψε το πρώτο μνημόνιο, είχε ένα πρόγραμμα ιδιωτικοποίησεων 50 δις. Τώρα το κόψαν στα 22. Ναι, είχε ένα πρόγραμμα επίσης, ήταν 1 δισεκατομμύριο την πρώτη χρονιά να γίνει και 2 δισεκατομμύρια την δεύτερη, και δεν έγινε απολύτως τίποτα, ούτε το ένα ούτε το άλλο, και μόνο ο ΟΤΕ πουλήθηκε, αν θυμάμαι καλά, και αυτός ήταν μια σύμβαση που είχε υπογραφεί από προηγούμενες κυβερνήσεις και ήταν πάρα πολύ εύκολο να ενεργοποιηθεί αυτή η σύμβαση, και ενεργοποιήθηκε και σε λάθος στιγμή όταν η μετοχή του ΟΤΕ είχε καταρρεύσει. Άρα λοιπόν
έχουμε δυνατότητες να κάνουμε πράγματα. Το ζήτημα είναι ότι, όπως ξέρουμε πολιτικά, όποια κυβέρνηση ή όποιος υπουργός ή πρωθυπουργός έχει υπογράψει μνημόνιο, όχι μόνο στην Ελλάδα και στις υπόλοιπες χώρες, ουσιαστικά έχει καταρρεύσει η δημοτικότητά του. Άρα αυτός είναι λοιπόν ένας παράγοντας ο οποίος θα καθορίσει... Δημοσκοπικά πάντως αυτό δεν φαίνεται στην Ελλάδα. Η κυβέρνηση που υπέγραψε τα πρώτα 2 μνημόνια. Ναι, η κυβέρνηση που υπέγραψε κατέρευσε, αλλά δημοσκοπικά σήμερα. Και στην Ιρλανδία. Σήμερα που η κυβέρνηση έχει υπογράψει και έχει εφαρμόσει πολλά από τα συμφωνηθέντα με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αρκετά από τα συμφωνηθέντα, σε επίπεδο δημοτικότητας και δημοσκοπικών μετρήσεων δεν φαίνεται να έχει επιπτώσεις. Αλλά θα το συζητήσουμε αυτό στη συνέχεια. Θα είναι καλεσμένο στο στούντιο του Αθήνα 84 ο κύριος Ανδρέας Κούτρας, director της InTouch Capital Market. Κύριε Κούτρα, είχαμε προηγουμένως μια συζήτηση με τον πρόεδρο του Μελητηρίου Κορινθίας. Πιστεύετε ότι τα ελληνικά προϊόντα, η γεωργική παραγωγή κυρίως μπορεί να κατακτήσει μεγαλύτερα μερίδια στις διεθνείς αγορές? Κοίταξε, δεν είναι θέμα. Ξέρω ότι έχετε ασχοληθεί με το θέμα. Έχω ασχοληθεί με το θέμα και δεν είναι ζήτημα ποιότητας, γιατί όπως όλοι ξέρουμε τα ελληνικά αγροτικά προϊόντα είναι από τα καλύτερα στην Ευρώπη, αν όχι στον κόσμο. Άρα δεν είναι ζήτημα ποιότητας. Υπάρχουν όμως 2 βασικά ζητήματα τα οποία δεν έχουν. Και δεν μας στέλνει οι Γερμανοί γι' αυτό. Και δεν μας στέλνει οι Γερμανοί γι' αυτό το λόγο. Για όλα μπορεί να μας στέλνει άλλα, αλλά γι' αυτό δεν μας στέλνει κανένας. Το πρόβλημα το πρώτο λοιπόν είναι ότι δεν υπάρχει ποσότητα. Δηλαδή, όταν έρχεται ένας μεγάλος εισαγωγέας από την Αμερική, από την Αγγλία, από τη Γερμανία, δεν θέλει να πάρει δοκίμια, θέλει να πάρει μεγάλη παραγωγή και δεν τη βρίσκει. Γιατί είναι διασπαρμένη. Υπάρχουν πολλές μικρές εταιρείες. Δεν υπάρχει μεταποίηση στην ουσία, αυτό λέτε. Υπάρχουν πολλές μικρές οι οποίες δεν υπάρχει ισχυρή μεταποίηση. Αλλά δεν υπάρχει ένας ο οποίος να πει, να, εγώ μπορώ να σου δώσω 100.000 μπουκάλια. Αυτό που κάνουν οι Ιταλοί, ας πούμε, στο ελαιόλαδο. Ακριβώς. Στο ελαιόλαδο, στο κρασί, σε όλα τα προϊόντα. Και οι Γάλλοι, ας πούμε, που έχουν δουλέψει άριστα το κρασί και άλλες. Το δεύτερο και εξίσου σημαντικό είναι ότι έχουν σπάσει τα κανάλια της προώθησης αυτών των ελληνικών προϊόντων και έχει χάσει πάρα πολύ τα ελληνικά προϊόντα εξαιτίας ενός απλού γεγονότος. Ότι επί 20-30 χρόνια οι Έλληνες παραγωγοί, και δεν θέλω να τους θίξω, παίρναμε τις επιδοτήσεις και δεν μας ενδιέφερε να κάνουμε τίποτα παραπάνω από να πάρουμε τις επιδοτήσεις. Με λίγα λόγια, τις επιδοτήσεις πάντως δεν τις παίρναμε για να τις τρώμε, τις παίρναμε για να κάνουμε αναδιάρθρωση παραγωγής, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά όπως ξέρετε δεν πηγαίνει εκεί πέρα οι επιδοτήσεις. Το αποτέλεσμα είναι ότι όταν πάει κάποιος σε ένα ξένο εστιατόριο ή σε ένα σούπερ μάρκετ, να μην είναι αναγνωρίσιμο το ελληνικό προϊόν. Δηλαδή δεν θα πάει κάποιος και θα ζητήσει στο εστιατόριο ένα ελληνικό κρασί, διότι επί 30 χρόνια έχει βομβαρδιστεί από το μάρκετινγκ της Αυστραλίας, της Αργεντινής, των νέων χωρών, της Γαλλίας. Η Γαλλία το είχε, αλλά για τις νέες χώρες μιλάμε που μπήκανε στην αγορά, Χιλή, Αργεντινή, Νότια Αφρική και Αυστραλία. Και όλες αυτές οι αγορές έχουν κατακτήσει πλέον την αναγνωρισιμότητα και στο σούπερ μάρκετ αλλά και στα εστιατόρια. Οπότε το να πας να ζητήσεις ελληνικό κρασί, το λιγότερο θα σε κοιτάξουν περίεργος. Μάλιστα. Να επανέλθουμε όμως στο θέμα των γερμανικών εκλογών. Εσείς πιστεύετε, ας υποθέσουμε ότι η κυρία Μέρκελ κάνει την ίδια κυβέρνηση που έχει σήμερα, δηλαδή με τους ίδιους εταίρους. Αυτό πόσο θα επηρεάσει τις αγορές? Κοιτάξτε, οι αγορές γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τη Μέρκελ, είναι αυτό που λένε τα σίγουρα χέρια. Ξέρουν ότι δεν πρόκειται να αλλάξει πάρα πολύ η γερμανική πολιτική, άρα δεν πιστεύω ότι θα υπάρχει κάποια μεγάλη επίπτωση στις αγορές. Εκεί που θα υπήρχε ίσως κάποιος αναβρασμός είναι αν δεν πετύχαινε η Μέρκελ να κάνει μια κυβέρνηση συνεργασίας ή εάν οι αγορές δεν θέλουν το μεγάλο συνασπισμό. Δεν είμαι σίγουρος αν... Που μπορεί να είναι και πιο ισχυρός από πλευράς κοινοβουλευτικής, μιλάω. Σίγουρα θα θέλανε τη Μέρκελ πάλι πίσω, σαν καγκελάριο. Το σενάριο δηλαδή να βγει το Die Linke μαζί με τους σοσιαλδημοκράτες, υπάρχουν διάφορα σχήματα. Υπάρχει τέτοια πιθανότητα να μείνει εκτός η Μέρκελ με βάση τα δημοσκοπικά ευρήματα? Δεν φαντάζομαι ότι υπάρχει. Δεν υπάρχει. Είναι γύρω 40% το κόμμα της κυρίας Μέρκελ. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις πόσο. Άμα δηλαδή πάρει το ακροδεξιό κόμμα, όταν λέμε το εναλλακτικό για τους Γερμανούς, το λέω ακροδεξιό, πολύ περισσότερους από ό,τι λένε οι δημοσκοπήσεις, δηλαδή περάσει το 5%. Ναι, γιατί έχει και πολλούς νέους ψηφοφόρους αυτή τη φορά η Γερμανία. 3 εκατομμύρια. 3 εκατομμύρια νέους ψηφοφόρους μπαίνουν αυτοί στους εκλογικούς καταλόγους.
τότε όλα είναι ανοιχτά. Ακόμα και μία, ίσως με τους πρώην στάζι του Έρικ Χόνεκερ. Για ποιους μιλάτε? Μιλάω για το αγαπημένο κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ, το Die Linke, γιατί για όσους δεν ξέρουν είναι το διάδοχο κόμμα του Έρικ Χόνεκερ και των Στάζι. Είχαν ένα έρωτα μέχρι πρότινος, βέβαια αυτός ο έρωτας χάλασε. Λόγω των γερμανικών αποζημιώσεων, αλλά και μου έκανε μεγάλη εντύπωση πως το ΣΥΡΙΖΑ δεν διάλεξε να συμπαραταχθεί με ένα κόμμα που έχει τέτοιο παρελθόν. Θα μπορούσε να βρουν κάποιο καλύτερο. Πιστεύετε ότι οι Γερμανοί, να το πω αντιευρωπαϊστές, έχουν συγγενική σχέση με ναζιστικά στοιχεία, ή πιστεύετε ότι είναι κάτι... Δεν θα το έλεγα. Αλλά όσον αφορά ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι η κοιτίδα του νεοναζισμού, επειδή έχω ζήσει εκεί, ήταν στην Ανατολική Γερμανία. Δηλαδή μετά την πτώση. Από την καταπίεση που υπήρχε από το σοσιαλιστικό καθεστώς. Είναι οι δομές μιας κοινωνίας. Όταν μια κοινωνία έχει δομές αυταρχικές και δουλεύει με βάση αυτό το στρατιωτικό καθεστώς, υπάρχουν υπολείμματα. Και αυτό δημιουργεί... όπως και στην Ελλάδα, να τονίσουμε ότι... Αλήθεια, τι βλέπουν οι ξένοι για τη Χρυσή Αυγή στην Ελλάδα? Τι εικόνα έχουν στην Αγγλία που ζείτε εσείς? Φοβούνται πάρα πολύ, γιατί είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Ναι, αλλά στην Ελλάδα έχει πάρει διαστάσεις. Τα δημοσκοπικά ευρήματα δείχνουν... Στην Ελλάδα έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις εξαιτίας και της έλλειψης μεταναστευτικής πολιτικής σειρά ετών, όπως επίσης και της ύφεσης και της... συνήθως αυτά τα κόμματα στην ύφεση ανθίζουν. Ακριβώς, δεν είναι τυχαίο αυτό το γεγονός. Αλλά το κυριότερο, ίσως ένα από τα κυριότερα ζητήματα στην άνοδο της Χρυσής Αυγής, είναι το γεγονός ότι πάρα πολλοί Έλληνες, και μιλάω για όλους μας, πιστεύουν ότι είναι ένας διαφορετικός λαός από όλους τους υπολείπους. Νομίζω και άλλοι το πιστεύουν αυτό. Να δούμε όμως τι γίνεται στην πόλη. Λοιπόν, έχουμε ελάχιστο χρόνο ακόμα στη διάθεσή μας. Δεν μου είπατε όμως πώς τα βλέπανε οι αγορές μια κυβέρνηση Μέρκελ-Στάινμπρουκ. Πιστεύω ότι θα ήταν καλό για τις αγορές, γιατί θα σήμαινε ή θα σηματοδοτούσε μια, ας το πούμε, πιο προευρωπαϊκή πολιτική από μέρους της Γερμανίας. Τι σημαίνει ευρωπαϊκή πολιτική από μέρους της Γερμανίας? Για να το πω πολύ απλά, ότι θα δώσουν περισσότερα χρήματα. Θα δώσουν με τι όρους? Με τι όρους. Αλλά το ζήτημα είναι ότι... δεν είναι μόνο να δώσεις χρήματα, αλλά και τι συνθήκες δημιουργείς αυτόν που δίνεις χρήματα. Ναι, αυτή είναι η έννοια της αγοράς. Δηλαδή πιστεύουν ότι θα είναι πολύ πιο ανοιχτή. Γιατί δεν θα χαλαρώσει η νομισματική πολιτική, πιστεύετε? Δεν είναι μόνο η νομισματική. Υπάρχουν και άλλα τεράστια ζητήματα, όπως αυτό της Τραπεζικής Ένωσης στην Ευρώπη, την οποία αντιτίθεται η Γερμανία, η Μέρκελ αυτή τη στιγμή, η οποία είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Γιατί να τη θέλει όταν είναι ανοιχτές και οι ίδιες οι τράπεζες έχουν προβλήματα, ας πούμε? Γιατί είναι μια διαδικασία η οποία τώρα βάζει η Γερμανία αρκετά προσκόμματα προς αυτή τη διαδικασία, αλλά είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει αν θέλουμε να έχουμε μια ενωμένη Ευρώπη. Η Γερμανία, όπως ξέρουμε, μπορούμε να την κατηγορήσουμε τη Γερμανία για πάρα πολλά ζητήματα και πάρα πολλοί τη λένε ακόμα και φασιστίζουσα, αλλά να μην ξεχνάμε τρία πραγματάκια. Η Γερμανία έχει γυναίκα καγκελάριο, ανάπηργο υπουργό εξωτερικών και ένα ανοιχτά ομοφυλόφιλο υπουργό εξωτερικών. Η ανοχή στη διαφορετικότητα είναι συστατικά αυτής της ανοιχτής και με αυτοπεποίθηση κοινωνίας. Και ελπίζω κάποια στιγμή να τα δούμε και στην Ελλάδα. Εγώ κλείνω με αυτή σας την παρατήρηση. Σας ευχαριστήσω που είχατε την καλοσύνη να έρθετε στο στούντιο του Αθήνων 84. Από τον Νίκο Καρούτζο που ήταν στο μικρόφωνο, από τον κύριο Κούτρα βεβαίως που ήταν στο στούντιο, από τον Φώτα Θεοδωρού που ρύθμιζε τον ήχο, από την Κάτια Παυλίδου που είχε τη μουσική επιμέλεια, από τη Μαρία Αντωνίου που είχε τη δημοσιογραφική επιμέλεια και από την κυρία Μαρίνα Δρυμαροπούλου που απαντούσε στο τηλεφωνικό κέντρο. Να έχετε ένα καλό Σαββατοκυριακό. Ακολουθεί δελτίο ειδήσεων με τη Στέλλα Παπαμιχαήλ και αμέσως μετά Νίκη Λιμπεράκη και Αγγελική Πανταλεών. Γεια σας, καλό Σαββατοκυριακό. We put our features where